Γεια σας, Jason 006 εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε το πρώτο μου μάτς που θα είμαι μόνος μου. Τι στο καλό. Οκ. Λάκα μου κάνεις. Είναι κάτι, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Δεν σας πειράζει να κάνω και τις αλλαγές μπροστά σας. Ναι, νομίζω πως σας έχω πει πως έχω φτιάξει όλο δικό μας παίχτη. Επίσης, συγγνώμη και για αυτά που ακούγονται απ' έξω, από το σπίτι, ενώ το σπίτι. Επειδή είχε αδειοδοθεί. Μπορεί να πάρει λίγα και περισσότερα λεφτά αυτό το βίντεο με τις αλλαγές. Θα προσπαθώ να το κάνω και γρήγορα. Αυτό. Όχι. Let's go to dance. Αυτό δεν θα το κάνω, απλώς έτσι τώρα. Γιατί. Μέχρι να πατήσει να βγει το start για να το... Οκ. Let's go. Και σας είχα πει σε ένα βίντεο, νομίζω, πως τώρα είμαι στο professional. Όχι. Και είναι το πρώτο μου μάτς βέβαια που παίζω στο professional. Επειδή παλιά έπαιζα μόνο με φίλους μου. Τα βίντεο που έκανα ήταν επειδή είχα και ώρα. Ναι, αυτό. Είχα και ώρα και μπορούσα να παίξω με τους φίλους μου. Και επειδή σύμφωνα στον ελεύθερο μου χρόνο είμαι μόνος μου και λέγω να είμαι με φίλους μου. Ευτυχώς παίρνω και το τσέχο. Αυτοί έχουν τον Άγιο, αυτό δεν το σκέφτηκα. Fuck. Really? What the hell is so full? Σηκώ. Giroud, I want to shoot. I speak to myself and why I speak English. Yuppie. Όπα. Χαλιά σου κάνει. Όχι. Δεν έχουν ούτε το Ριμπερί. Και δεν έχουν ούτε καν στις αλλαγές. Τι, ναι καλά. Όπα. Έλα. Ναι καλά, αυτό δεν είναι δικαίω. Αυτό δεν είναι και τώρα. Την προηγούμενη φορά που έπαιζα κέρδιζα, όχι. Την προηγούμενη φορά είχα παίξει έτσι, αλλά ούτε μισό μάτς, 30 υποτιθέμενα λεπτά. Να κάνουμε και ένα μεγάλο βίντεο που το μικρό είναι 20 λεπτά. Πείτε μου εσείς. Επίσης, θέλω να μου γράφετε και λίγο στα comments τι να παίζω. Να παίζω FIFA πιο πολύ, να παίζω Minecraft πιο πολύ. Βγες. Έτσι πράγμα. Ναι, λέω, μπορώ να πάρω το NBA. Να μου πείτε και αν σας αρέσει. Αν δεν σας αρέσει, εγώ θα το πάρω. Όπως και να έχει. Απλά δεν θα κάνω βίντεο με αυτό. Πάμε για την κόκκινη. Έστω κάτι να καταφέρουμε σε αυτό το παιχνίδι. Δεν τα φάω. Έχουν καλή άμυνα. Ειδικά ο τερματοφύλακας τους είναι καλός. Όχι.
Δεν είναι και πολύ καλός, μόνο ο καλύτερος στον κόσμο είναι. Δεν τους φτάνει. Και μην νομίζετε πως δεν είμαι καλός. Είμαι απλώς τώρα, δεν έχω συνηθίσει πολύ τους professional. Να πες να μην κάνω μόνο gaming videos. Ναι, λέω να μην κάνω, μου πάρω να δείχνω κάτι. Να πάρω κάτι κατασκευές, ενώ πάρω ξέρω ένα όπλο πες το και έτσι. Τι μπορεί να το δείξω, πώς να το φτιάχνεις. Γι' αυτό μην το φτιάξετε στο σπίτι σας, όπως έκανα εγώ δηλαδή. Ούτε μην το χρησιμοποιήσετε στο σπίτι σας. Ξανά όπως έκανα εγώ δηλαδή. Και ειδικά σε ανθρώπους. Αυτό δεν το έκανα εγώ. Επειδή αυτό το πράγμα μπορεί να σκοτώσει. Στην κυριολεξία. Ναι, ouch. Ναι. Και μπορεί να κάνω και τέτοια βίντεο. Φαίνεται το τραπέζι. Φαίνεται το τραπέζι με τα υλικά. Δεν ξέρω πώς να είναι με φόντο το FIFA και κάποιος να παίζει. Πλάκα. Όμως 0-2. Καλά, μπορώ να το βαριέσαι λίγο αυτό το μάτς. Γιατί δεν βάζω ούτε ένα γκολ και δεν κάνω κανέναν ηλίθιο πανηγυρισμό. Γεια! Ναι, offside. Συγγνώμη επίσης για αυτό. Είναι είχε το σπίτι σου. Όχι, στην πέτα. Άγιε, Φουάνχο. Έλα. Τι. Ναι, γκολ. Όχι, γιατί σε μένα. Όχι, γιατί σε μένα αυτό. Ωραία, βγαίνει ο Τσάβι Αλόνσο. Περιβαρό. Χριστέ μου. Δεν μπορώ να πω καλύτερη αλλαγή. Και ο Τσάβι Αλόνσο ίσα που άνοιξε την μπάλα και δεν κουράστηκε καθόλου. Ευτυχώς μπάλα έδειξα, δεν είμαι 100% σίγουρος για την ακεραιότητα του αντίπαλου παίκτη. Βέβαια, η ακεραιότητα του αντίπαλου παίκτη δεν με νοιάζει τόσο πολύ. Με νοιάζει να μην φάω κόκκινη. Τι! Μη μου πεις. Χριστέ μου. Σχεδόν στη γραμμή. Ευτυχώς. Πάντως το άλλο που έλεγε πως ήταν πέναλτι, καθαρά δεν ήταν πέναλτι. Καθαρά όμως. Ο Walcott τους περνάει όλους. Ουστ. Κάμψεις στο τελευταίο. Τι στο 60 είναι. Αν εξέχασα, 4 λεπτά είναι το μικρό. Επειδή δεν θέλω να βγαίνουν τόσο μεγάλα τα βίντεο που στο προηγούμενο που έκανα με τον Γιώργο μου, 17 λεπτά. Αν σας αρέσει, δεν πειράζει, ακόμη καλύτερα. Εμείς θα παίζουμε περισσότερη ώρα. Εδώ δεν κάνω tackling. Εδώ δεν κάνω tackling. Επίσης. Όχι, άμπαλε. Ξέρω ότι θα κάνετε καλύτερη αλλαγή στον κόσμο. Που μόνο οι έξυπνοι την έκαναν. Ναι, πάμε! Εμείς θα παίξουμε, εμείς. Ο παίκτης που έφτιαξα. Άλλο είναι να γεμίσω την Bayern με τους χειρότερους παίκτες. Offside! Άμπαλε. Για να γεμίσω βέβαια την Barca, όχι με τις Classic 11, με τους καλύτερους. Κοίταξε πόσο με έχω φτιάξει. Καλώς, με γαντάκια. Τι. Με άσπρα γαντάκια, λέω να τα κάνω κόκκινα, κάτι τέτοιο. Όχι, Εγώ.
μπορώ να πόνεσαι, αν τον άκουσα. Όχι, δεν μπορεί. Δεν το λέγα εγώ. Can you do it? No, you can't. Μου ψήσεις. Δεν έβαλε το προηγούμενο και βάλε αυτό, Χριστέ μου, λάμψε μισό. Συγγνώμη, στο γάμα. Στην κλειστή γωνία του Τσέχ. Το Τσέχ δεν το έπιασε. Και με δυσκολεύει πως ήταν στο γάμα. Όμως αυτό δεν ήταν offside που έλεγε, βλακίες είναι. Βλακίες ξεκάθαρες. Τι με θα το πω πίσω. Ξέρω, είμαι λίγο άμπαχος με τους professional. Καλά, μην το ξαναπώ την ίδια ιστορία. Ναι, είναι το πρώτο μου παιχνίδι με professionals. Μπράβο σου. What a skill! Skill wins. Όχι. Και σας παρακαλώ, αν δεν σας αρέσει το βίντεο, μην κάνετε dislike, επειδή να κάνετε και like, να μην κάνετε τίποτα ή να κάνετε like, επειδή με βοηθάει πολύ. Μορφανός. Πλάκα. Έλα. Πλάκα μου κάνεις κι άλλο offside. Κι άλλο offside. Αυτό δεν είναι δίκιο. Α, γεια σας. Όσο κούλα μας έκανα. Όμως θα το βάλει 2 γκολ και δεν ήταν offside. Πάλι το ίδιο πράγμα. Οπότε, δίνει στο road. Και ο road παίρνει την μπάλα και μετά να το κλέψει την μπάλα. Αχ, πλάκα μου κάνεις τις καθυστερήσεις, είναι αυτό. Όχι. Ο καλύτερος παίχτης ήμασταν εμείς. Άγγελος ο Τζέσον 0-6. Λοιπόν, παιδες, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Δεν θα κάνω άλλο, δυστυχώς. Bye, see you later.